Θέλω να ξεκινήσω μιλώντας σου με ήρεμο και ειλικρινή τρόπο, σαν κάποιος που δεν είναι ούτε πάνω σου ούτε κάτω σου, αλλά στο πλευρό σου. Ο στοικισμός ποτέ δεν είχε στόχο να σε κάνει ψυχρό ή απόμακρο, αλλά να σου μάθει πως να ζεις καλύτερα, με περισσότερη εσωτερική σταθερότητα. Αυτός που πάντα ήθελες να γίνεις δεν δημιουργείται από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά μέσα από απλές συνήθειες που επαναλαμβάνονται με πρόθεση. Και όλα ξεκινούν τη στιγμή που αποφασίζεις να αναλάβεις την ευθύνη για τη δική σου ζωή. Η πρώτη συνήθεια που αλλάζει τα πάντα είναι να μάθεις να ξεχωρίζεις τι εξαρτάται από εσένα και τι όχι. Πολλοί πόνοι γεννιούνται από την ενέργεια που σπαταλιέται προσπαθώντας να ελέγξεις ανθρώπους, καταστάσεις ή αποτελέσματα. Όταν αποδέχεσαι ότι η προσοχή σου πρέπει να βρίσκεται μόνο στις επιλογές σου, στις στάσεις σου και στις αντιδράσεις σου, κάτι οργανώνεται μέσα σου. Σταματάς να σπαταλάς ενέργεια και αρχίζεις να ενεργείς με περισσότερη καθαρότητα, χωρίς τόση ανησυχία. Αυτή η συνήθεια είναι η βάση των πάντων, γιατί αλλάζει τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή στην καθημερινότητα. Όταν κατανοείς πραγματικά ότι δεν έχεις έλεγχο σε όσα σκέφτονται, νιώθουν ή κάνουν οι άλλοι, ένα τεράστιο βάρος φεύγει από τους ώμους σου. Ένα μεγάλο μέρος της συναισθηματικής κόπωσης προέρχεται από την προσπάθεια να προσαρμόσουμε τον κόσμο ώστε να λειτουργεί όπως θα θέλαμε. Αυτό δημιουργεί συνεχή απογοήτευση, γιατί ο κόσμος δεν υπακούει στη θέλησή μας. Αυτό που εξαρτάται από εσένα είναι πιο απλό όσο φαίνεται. Οι επιλογές σου, οι πράξεις σου, τα λόγια σου και ο τρόπος που αντιδράς σε όσα συμβαίνουν. Όλα τα υπόλοιπα βρίσκονται έξω από τον άμεσο έλεγχό σου. Όταν το αποδεχτείς αυτό, σταματάς να νιώθεις υπεύθυνος για όλα όσα πάνε στραβά γύρω σου. Αρχίζεις να ενεργείς καλύτερα εκεί όπου πραγματικά μπορείς να δράσεις, αντί να κατηγορείς τον εαυτό σου να θυμώνεις για πράγματα που δεν ήταν στο χέρι σου. Στην πράξη, αυτή η συνήθεια εμφανίζεται σε συνηθισμένες καταστάσεις. Κάποιος σου φέρεται άσχημα και καταλαβαίνεις ότι δεν ελέγχεις τη συμπεριφορά του, αλλά ελέγχεις αν θα απαντήσεις με επιθετικότητα ή με ήρεμη σταθερότητα. Ένα σχέδιο αποτυγχάνει και συνειδητοποιείς ότι δεν ελέγχεις όλα τα αποτελέσματα, αλλά ελέγχεις την προσπάθεια, τη μάθηση και το επόμενο βήμα. Αυτή η απλή αλλαγή αποφεύγει πολύ περιττή ανησυχία. Με το χρόνο, αυτή η συνήθεια φέρνει μια αίσθηση εσωτερικής τάξης. Σταματάς να ζεις σε διαρκή επιφυλακή, προσπαθώντας να προβλέψεις ή να αποτρέψεις όλα όσα μπορεί να πάνε στραβά. Αντί γαμαγιώτα, αυτό, αρχίζεις να εμπιστεύεσαι περισσότερο την ικανότητά σου να ανταποκριθείς σωστά όταν κάτι συμβαίνει. Αυτό δημιουργεί εσωτερική ασφάλεια, γιατί γνωρίζεις ότι, όποιο και αν είναι το σενάριο, η στάση σου παραμένει υπό τον έλεγχό σου. Αυτή η συνήθεια ενισχύει επίσης την προσωπική ευθύνη με υγιή τρόπο. Σταματάς να κατηγορείς τους άλλους για τα πάντα, αλλά σταματάς και να κουβαλάς ενοχές που δεν σου ανήκουν. Μαθαίνεις να λες με μεγαλύτερη καθαρότητα, αυτό είναι δικό μου και αυτό δεν είναι δικό μου. Αυτή η διάκριση δεν σε απομακρύνει από τη ζωή, αντίθετα, σε τοποθετεί μέσα της με περισσότερη παρουσία, ισορροπία και δύναμη. Η δεύτερη συνήθεια είναι να φροντίζεις το μυαλό σου κάθε μέρα, όπως θα φρόντιζες το σώμα σου. Οι σκέψεις που δεν παρατηρούνται καταλήγουν να σε κυβερνούν. Αφιέρωσε στιγμές για να αναλογιστείς τι σκέφτηκες, τι ένιωσες και τι έκανες. Όχι για να κατηγορήσεις τον εαυτό σου, αλλά για να κατανοήσεις μοτίβα. Σιγά σιγά, αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι ποιες ιδέες σε δυναμώνουν και ποιες αποδυναμώνουν, και αυτό αλλάζει τις αποφάσεις σου. Η καθημερινή φροντίδα του μυαλού είναι μια ήσυχη αλλά εξαιρετικά ισχυρή συνήθεια. Πολλοί άνθρωποι περνούν χρόνια γυμνάζοντας το σώμα, οργανώνοντας υποχρεώσεις και λύνοντας εξωτερικά προβλήματα, αλλά σχεδόν ποτέ δεν σταματούν να παρατηρήσουν τι συμβαίνει μέσα τους. Όταν το μυαλό δεν φροντίζεται, αντιδρά αυτόματα, επαναλαμβάνοντας παλιές σκέψεις, φόβους και κρίσεις χωρίς να το καταλαβαίνεις. Με τον καιρό, αυτά αρχίζουν να καθοδηγούν τις επιλογές σου χωρίς να το έχεις επιλέξει συνειδητά. Το να παρατηρείς τις σκέψεις σου δεν σημαίνει να τις πολεμάς, ούτε να προσπαθείς να εξαφανίσεις ομικρόν με τόνο τι είναι αρνητικό. Σημαίνει να δημιουργήσεις τη συνήθεια να αντιλαμβάνεσαι τι περνά από το μυαλό σου κατά τη διάρκεια της ημέρας. Όταν αναρωτιέσαι γιατί αντέδρασες με έναν συγκεκριμένο τρόπο, γιατί κάτι σε ενόχλησε τόσο, αρχίζεις να βλέπεις μοτίβα. Αυτά τα μοτίβα δείχνουν που είσαι μπλοκαρισμένος και που μπορείς να εξελιχθείς, και αυτό φέρνει καθαρότητα. Αυτή η συνήθεια δυναμώνει όταν αφιερώνεις μικρές στιγμές αναστοχασμού. Μπορεί να είναι στο τέλος της ημέρας,
μέσα στη σιωπή, θυμούμενος καταστάσεις που συνέβησαν. Τι σκέφτηκες εκείνη τη στιγμή, τι ένιωσες, πώς ενήργησες? Αυτή η διαδικασία δεν είναι κρίση, είναι εξάσκηση. Όσο περισσότερο την κάνεις, τόσο πιο γρήγορα αναγνωρίζεις σκέψεις που σε τραβούν προς τα κάτω πριν σε κυριεύσουν. Με τον χρόνο, συνειδητοποιείς ότι δεν αξίζει κάθε σκέψη την προσοχή σου. Κάποιες ιδέες εμφανίζονται απλώς από συνήθεια, φόβο ή εξωτερική επιρροή. Όταν μαθαίνεις να τις αναγνωρίζεις, σταματάς να υπακούς αυτόματα. Αρχίζεις να επιλέγεις σκέψεις πιο χρήσιμες, πιο ήρεμες και πιο ευθυγραμμισμένες με τη ζωή που θέλεις να χτίσεις. Αυτό αλλάζει μικρές και μεγάλες αποφάσεις. Αυτή η καθημερινή φροντίδα δημιουργεί εσωτερική σταθερότητα. Αντί να παρασύρεσαι από έντονα συναισθήματα, αρχίζεις να τα κατανοείς. Αντί να ενεργείς παρορμητικά, επιλέγεις. Ο στοικισμός διδάσκει ότι ένα εκπαιδευμένο μυαλό δεν εξαφανίζει τα προβλήματα, αλλά τα αντιμετωπίζει με περισσότερη καθαρότητα και σταθερότητα. Και αυτή η καθαρότητα, όταν καλλιεργείται καθημερινά, μετατρέπεται σε εσωτερική ελευθερία. Η τρίτη συνήθεια είναι να εξασκείς τη σιωπή πριν αντιδράσεις. Δεν αξίζει κάθε πρόκληση απάντηση, ούτε κάθε συναίσθημα χρειάζεται να μετατραπεί σε πράξη. Όταν δημιουργείς τη συνήθεια να κάνεις παύση, έστω και για λίγα δευτερόλεπτα, πάβεις να κυριαρχείς από την παρόρμηση. Αυτό το μικρό διάστημα ανάμεσα σε αυτό που συμβαίνει και σε αυτό που κάνεις είναι το σημείο που ζει η ελευθερία που διδάσκει ο στοικισμός. Η εξάσκηση της σιωπής πριν από την αντίδραση είναι από τις πιο δύσκολες συνήθειες, γιατί πηγαίνει κόντρα στο άμεσο ένστικτο να απαντήσεις, να αμυνθείς ή να επιτεθείς. Το μυαλό, όταν νιώθει απειλή ή αντίθεση, θέλει να δράσει γρήγορα. Το πρόβλημα είναι ότι η βιασύνη σχεδόν πάντα οδηγεί σε αποφάσεις για τις οποίες μετανιώνουμε αργότερα. Η σιωπή, σε αυτή την περίπτωση, δεν είναι αδυναμία, αλλά έλεγχος. Αυτή η συνήθεια ξεκινά με κάτι απλό, να παρατηρήσεις τη στιγμή που εμφανίζεται το συναίσθημα. Μπορεί να είναι εκνευρισμός, φόβος, πληγωμένος εγωισμός ή άγχος. Όταν το αντιληφθείς και αποφασίσεις να μην ενεργήσεις αμέσως, δημιουργείς έναν εσωτερικό χώρο. Ακόμα και λίγα δευτερόλεπτα αρκούν για να σπάσει ο αυτόματος μηχανισμός. Αυτό το μικρό διάστημα αλλάζει εντελώς την ποιότητα της απάντησής σου. Στην πράξη, αυτό σημαίνει να ακούς μια κριτική και να μην απαντάς αμέσως. Σημαίνει να λαμβάνεις ένα προκλητικό μήνυμα και να επιλέγεις να αναπνεύσεις πριν γράψεις οτιδήποτε. Σημαίνει να νιώθεις την ανάγκη να δικαιολογήσεις τα πάντα και, όλα αυτά, να περιμένεις. Η σιωπή σε προστατεύει από λόγια που λέγονται θερμό και συχνά προκαλούν ζημίες δύσκολες να διορθωθούν. Με τον χρόνο, αυτή η συνήθεια φέρνει σεβασμό προς τον ίδιο σου τον εαυτό. Καταλαβαίνεις ότι δεν χρειάζεται να αποδεικνύεις κάτι συνεχώς, ούτε να αντιδράσει ομικρόν με τόνο τι συμβαίνει. Δεν αξίζει κάθε πρόκληση την ενέργειά σου. Όταν επιλέγεις τη σιωπή, επιλέγεις να διατηρήσεις τη σταθερότητά σου. Αυτό ενισχύει την παρουσία σου και μεταδίδει δύναμη, ακόμα και χωρίς λόγια. Ο στοικισμός διδάσκει ότι η ελευθερία δεν βρίσκεται στον έλεγχο του κόσμου, αλλά στον έλεγχο των αντιδράσεών σου. Όταν μαθαίνεις να κάνεις παύση, πάβεις να είσαι όμηρος των παροδικών συναισθημάτων. Αρχίζεις να ενεργείς με πρόθεση και όχι από παρόρμηση. Αυτή η συνήθεια μεταμορφώνει τις συγκρούσεις, βελτιώνει τις σχέσεις και, πάνω απ' όλα, ενδυναμώνει το μυαλό σου, κάνοντας σε πιο κύριο του εαυτού σου. Η τέταρτη συνήθεια είναι να αποδέχεσαι την πραγματικότητα όπως είναι, χωρίς να μάχεσαι τα γεγονότα. Η αποδοχή δεν σημαίνει ότι σου αρέσει, ότι συμφωνείς ή ότι παραιτείσαι. Σημαίνει να σταματήσεις να σπαταλάς ενέργεια αρνούμενος κάτι που έχει ήδη συμβεί. Όταν αποδέχεσαι την πραγματικότητα, το μυαλό σου καθαρίζει και μπορείς να ενεργήσεις πιο πρακτικά. Η άσκοπη αντίσταση κουράζει, ενώ η αποδοχή ανοίγει το δρόμο για λύσεις. Το να αποδέχεσαι την πραγματικότητα όπως είναι απαιτεί ωριμότητα και θάρρος, γιατί συχνά η πραγματικότητα δεν είναι όπως θα θέλαμε. Το μυαλό τείνει να αντιστέκεται, επαναλαμβάνοντας σκέψεις όπως «αυτό δεν έπρεπε να είχε συμβεί» ή «αυτό είναι άδικο». Αυτή η αντίσταση δεν αλλάζει τα γεγονότα, απλώς παρατείνει τον πόνο. Όταν το κατανοήσεις αυτό, αρχίζεις να βλέπεις ότι το να πολεμάς την πραγματικότητα είναι σαν να πολεμάς κάτι που ήδη υπάρχει.
Αυτή η συνήθεια δεν έχει σχέση με την παθητικότητα. Η αποδοχή σημαίνει να αναγνωρίζεις το πραγματικό σημείο εκκίνησης πριν δράσεις. Να κοιτάς την κατάσταση χωρίς φαντασιώσεις, χωρίς άρνηση και χωρίς υπερβολή. Όταν αποδέχεσαι αυτό που συνέβη, σταματάς να ξοδεύεις ενέργεια προσπαθώντας να επιστρέψεις το παρελθόν και αρχίζεις να τη χρησιμοποιείς για να αποφασίσεις το επόμενο βήμα. Αυτό φέρνει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα και λιγότερη συναισθηματική φθορά. Στην πράξη, η αποδοχή της πραγματικότητας εμφανίζεται όταν ένα σχέδιο αποτυγχάνει και σταματάς να παραπονιέσαι για να αρχίσεις να προσαρμόζεσαι. Εμφανίζεται όταν ένας άνθρωπος δεν αλλάζει και εσύ σταματάς να επιμένεις, επιλέγοντας έναν πιο υγιή τρόπο να το διαχειριστείς. Εμφανίζεται όταν κάτι χάνεται και καταλαβαίνεις ότι το να επιμένεις να ανακτήσεις ομικρόν με τόνο, τι δεν επιστρέφει απλώς αυξάνει τον πόνο. Η αποδοχή κλείνει κύκλους άσκοπης ταλαιπωρίας. Με τον χρόνο, αυτή η συνήθεια φέρνει ελαφρότητα. Το μυαλό γίνεται λιγότερο μπερδεμένο, γιατί δεν είναι διχασμένο ανάμεσα σε αυτό που είναι και σε αυτό που θα έπρεπε να είναι. Αρχίζεις να βλέπεις τις καταστάσεις με περισσότερη καθαρότητα και λιγότερη συναισθηματική παραμόρφωση. Αυτό δεν εξαφανίζει τη λύπη ή τη ματέωση, αλλά εμποδίζει να κυριαρχούν στις πράξεις σου για μεγάλο διάστημα. Ο στοικισμός διδάσκει ότι η πραγματικότητα είναι το έδαφος πάνω στο οποίο εξελίσσεται η ζωή. Όταν αποδέχεσαι αυτό το έδαφος, ακόμη και αν είναι ανώμαλο, μπορείς να περπατήσεις καλύτερα πάνω του. Η αποδοχή δεν λύνει τα πάντα, αλλά δημιουργεί χώρο για πιο ήρεμες, σταθερές και πρακτικές αποφάσεις. Μέσα σε αυτόν τον χώρο γεννιούνται λύσεις που η αντίσταση δεν θα άφηνε ποτέ να φανερωθούν. Η πέμπτη συνήθεια είναι να ζεις με απλότητα στις προσδοκίες. Πολλές απογοητεύσεις γεννιούνται από το να περιμένουμε πάρα πολλά από τους ανθρώπους και από τη ζωή. Όταν μειώνεις τις προσδοκίες και αυξάνεις την προετοιμασία, όλα αλλάζουν. Αν συμβεί κάτι καλό, το εκτιμάς. Αν προκύψει κάτι δύσκολο, είσαι πιο έτοιμος. Αυτή η ισορροπία φέρνει μια αίσθηση σταθερότητας που δεν εξαρτάται τόσο από το εξωτερικό. Το να ζεις με απλότητα στις προσδοκίες είναι μια συνήθεια που προστατεύει το μυαλό από πολλές περιττές πτώσεις. Όταν δημιουργείς υπερβολικές προσδοκίες για ανθρώπους, καταστάσεις ή αποτελέσματα, παραδίδεις την ηρεμία σου σε κάτι που δεν ελέγχεις πλήρως. Η απογοήτευση δεν γεννιέται μόνο από αυτό που συμβαίνει, αλλά από την απόσταση ανάμεσα σε αυτό που περίμενες και σε αυτό που η πραγματικότητα προσφέρει. Όσο μεγαλύτερη είναι αυτή η απόσταση, τόσο μεγαλύτερη είναι η συναισθηματική φθορά. Αυτή η συνήθεια δεν σημαίνει να ζεις χωρίς ελπίδα ή χωρίς σχέδια. Σημαίνει να προσαρμόζεις τις προσδοκίες σου στην ανθρώπινη πραγματικότητα, η οποία είναι ατελής. Οι άνθρωποι κάνουν λάθη, τα σχέδια αλλάζουν και η ζωή δεν ανταποκρίνεται πάντα όπως θα θέλαμε. Όταν το κατανοήσεις αυτό σε βάθος, σταματάς να εκπλήσεσαι αρνητικά συνεχώς. Μαθαίνεις να περιμένεις λιγότερες εγγυήσεις και να αναπτύσσεις περισσότερη εσωτερική προετοιμασία. Στην πράξη, αυτό αλλάζει τη σχέση σου με τους άλλους. Σταματάς να περιμένεις από κάποιον να σκέφτεται όπως εσύ, να ενεργεί όπως εσύ, να σου φέρεται ακριβώς όπως θα ήθελες. Αυτό δεν σε εμποδίζει να απομακρυνθείς όταν χρειάζεται, αλλά σε προστατεύει από περιττές πικρίες. Όταν δεν περιμένεις υπερβολικά, μπορείς να διαχειριστείς καλύτερα τα όρια, τα λάθη και τις διαφορές, διατηρώντας μεγαλύτερη συναισθηματική ισορροπία. Αυτή η συνήθεια ενισχύει επίσης την ανθεκτικότητά σου απέναντι στις δυσκολίες. Αντί να σκέφτεσαι, αυτό δεν θα έπρεπε να συμβεί σε μένα, αρχίζεις να σκέφτεσαι, αυτό είναι μέρος της ζωής, πώς θα το διαχειριστώ τώρα. Αυτή η απλή αλλαγή μειώνει το συναισθηματικό σοκ και επιταχύνει την προσαρμογή. Υποφέρεις λιγότερο από την προσμονή και λιγότερο από την έκπληξη. Με τον χρόνο, το να ζεις με πιο απλές προσδοκίες φέρνει μια αίσθηση εσωτερικής σταθερότητας. Τα καλά πράγματα αρχίζουν να εκτιμώνται πραγματικά, γιατί δεν θεωρούνται υποχρέωση της ζωής. Τα δύσκολα παύουν να μοιάζουν με προσωπικές αδικίες. Αυτή η ισορροπία δεν εξαρτάται τόσο από όσα συμβαίνουν έξω, αλλά από τη στάση που καλλιεργείς μέσα σου. Και αυτή η στάση, όταν εξασκείται καθημερινά, σε στηρίζει ακόμη και στις πιο ασταθείς στιγμές. Η έκτη συνήθεια είναι να διατηρείς πειθαρχία ακόμη και όταν δεν υπάρχει διάθεση. Ο στοικισμός διδάσκει ότι το να κάνεις αυτό που πρέπει να γίνει δεν εξαρτάται από τη συνεχή παρακίνηση. Υπάρχουν καλές μέρες και δύσκολες μέρες,
αλλά η σταθερή συνήθεια περνά μέσα από όλες. Όταν ενεργείς σωστά ακόμη και χωρίς διάθεση, χτίζεις σεβασμό προς τον εαυτό σου και αυτό ενισχύει την ταυτότητά σου. Το να διατηρείς πειθαρχία όταν δεν υπάρχει διάθεση είναι μία από τις συνήθειες που διαμορφώνουν περισσότερο το χαρακτήρα, γιατί δεν εξαρτάται από τη διάθεση της ημέρας. Η θέληση να σταθείς αλλάζει ανάλογα με την κούραση, τον καιρό ή τα προβλήματα. Η πειθαρχία, όταν έχει χτιστεί σωστά, δεν ρωτά αν έχεις όρεξη, απλώς σου θυμίζει τι χρειάζεται να γίνει. Αυτή η συνήθεια δημιουργεί μια σταθερή βάση που σε στηρίζει ακόμη και στις δύσκολες μέρες. Ο στοικισμός διδάσκει ότι το να ενεργείς σωστά είναι μια συνειδητή επιλογή, όχι μια συναισθηματική αντίδραση. Όταν περιμένεις να νιώσεις διάθεση για να δράσεις, παραδίδεις τον έλεγχο της ζωής σου στις περιστάσεις. Όταν ενεργείς παρά την έλλειψη διάθεσης, παίρνεις εσύ το τιμόνι. Αυτή η στάση δυναμώνει το μυαλό, γιατί σου δείχνει ότι είσαι ικανός να τηρείς όσα αποφάσισες, ακόμη και όταν δεν είναι άνετα. Στην πράξη, αυτή η συνήθεια φαίνεται στα μικρά πράγματα. Να κάνεις αυτό που πρέπει ακόμη και όταν είσαι κουρασμένος. Να τηρείς τις υποχρεώσεις σου ακόμη και όταν κανείς δεν σε παρακολουθεί. Να φροντίζεις ομικρομετώνω τι είναι σημαντικό χωρίς άμεση αναγνώριση. Κάθε μία από αυτές τις πράξεις χτίζει εσωτερική εμπιστοσύνη. Αρχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου ως κάποιον αξιόπιστο και αυτό αλλάζει τη στάση σου απέναντι στη ζωή. Με τον χρόνο, η πειθαρχία μειώνει τον πόνο. Μπορεί να ακούγεται αντιφατικό, αλλά είναι αληθινό. Όταν ενεργείς με συνέπεια, αποφεύγεις το βάρος της αναβλητικότητας, της ενοχής και της αίσθησης ότι είσαι πάντα πίσω από τον ίδιο σου τον εαυτό. Το μυαλό γίνεται πιο ελαφρύ, γιατί ξέρει ότι κάνεις το μέρος που σου αναλογεί, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Αυτή η συνήθεια ενισχύει και την ταυτότητά σου. Σταματάς να ορίζεσαι από αυτό που νιώθεις και αρχίζεις να ορίζεσαι από αυτό που κάνεις. Τα συναισθήματα έρχονται και φεύγουν, αλλά οι επαναλαμβανόμενες πράξεις χτίζουν αυτό που είσαι. Η στοική πειθαρχία δεν κάνει τη ζωή άκαμπτη, σε κάνει πιο σταθερό. Και αυτή η σταθερότητα φέρνει ελευθερία, γιατί δεν εξαρτάσαι από την αστάθεια της θέλησης, αλλά στηρίζεσαι σε συνειδητές επιλογές. Η 7η συνήθεια είναι να θυμάσαι, κάθε μέρα, ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος. Όχι για να ζεις με φόβο, αλλά για να ζεις με παρουσία. Όταν καταλαβαίνεις ότι ο χρόνος δεν επιστρέφει, αρχίζεις να επιλέγεις καλύτερα που τοποθετείς την προσοχή σου. Οι άδειες διαφωνίες χάνουν τη σημασία τους και ο μικρόν με τόνο, τι πραγματικά μετρά αποκτά χώρο. Αυτή η συνήθεια αλλάζει τις προτεραιότητες με ήσυχο και βαθύ τρόπο. Το να θυμάσαι ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος είναι μια συνήθεια που ρυθμίζει τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή χωρίς να χρειάζονται μεγάλοι λόγοι. Όταν το θυμίζεις αυτό στον εαυτό σου καθημερινά, αρχίζεις να ζεις με περισσότερη παρουσία και λιγότερη διάσπαση. Πολλές ανησυχίες χάνουν τη δύναμή τους όταν συνειδητοποιείς ότι το να ξοδεύεις ενέργεια σε αυτές δεν αξίζει το χρόνο που καταναλώνεται. Αυτή η απλή υπενθύμηση λειτουργεί σαν φίλτρο για πιο συνειδητές επιλογές. Αυτή η συνήθεια δεν σχετίζεται με βιασύνη ή άγχος. Αντίθετα, μειώνει την περιττή αίσθηση επίγοντος. Όταν ξέρεις ότι ο χρόνος είναι πολύτιμος, σταματάς να το σπαταλάς σε άδειες συγκρούσεις, υπερβολικές εξηγήσεις και συνεχείς συγκρίσεις. Αρχίζεις να επιλέγεις καλύτερα που θα δώσεις την προσοχή σου, γιατί καταλαβαίνεις ότι η προσοχή είναι χρόνο σε μορφή εστίασης. Στην πράξη, αυτό αλλάζει τον τρόπο που αντιδράς στους ανθρώπους και στις καταστάσεις. Διαφωνίες που παλαιότερα έμοιαζαν σημαντικές πάβουν να αξίζουν την ενέργειά σου. Παλιές πικρίες χάνουν χώρο. Αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι πολλές μάχες δεν αξίζουν τη φθορά, όχι επειδή έχασες δύναμη, αλλά επειδή κέρδισες καθαρότητα για το τι έχει πραγματικά σημασία. Αυτή η συνήθεια ενισχύει και μια ήσυχη ευγνωμοσύνη. Τα απλά πράγματα αποκτούν μεγαλύτερη αξία όταν καταλαβαίνεις ότι δεν είναι δεδομένα. Οι συνηθισμένες στιγμές βαραίνουν περισσότερο, γιατί ξέρεις ότι δεν επαναλαμβάνονται με τον ίδιο τρόπο. Αυτό φέρνει μια αίσθηση αληθινής παρουσίας, χωρίς να χρειάζονται μεγάλα γεγονότα για να νιώσεις ζωντανός. Στο στοικισμό, η υπενθύμηση της περιορισμένης φύσης του χρόνου δεν έχει σκοπό να γεννήσει φόβο, αλλά να ξυπνήσει υπευθυνότητα. Αρχίζεις να ζεις με περισσότερη πρόθεση, λιγότερη διάσπαση και λιγότερη μετάνοια.
Οι προτεραιότητες οργανώνονται φυσικά και η ζωή πάβει να είναι απλώς μια σειρά από μέρες και γίνεται ένα σύνολο συνειδητών επιλογών, με προσοχή σε ομικρόν μετών ό,τι πραγματικά αξίζει. Η 8η συνήθεια είναι να φέρεσαι στους ανθρώπους με δικαιοσύνη, ακόμη και όταν εκείνοι δεν κάνουν το ίδιο. Αυτό δεν σημαίνει να επιτρέπεις την κακομεταχείριση, αλλά να ενεργείς σύμφωνα με τις αξίες σου. Όταν πράττεις σωστά μόνο αν ο άλλος το αξίζει, παραδίδεις το χαρακτήρα σου στα χέρια τρίτων. Ο στοικός πράττει σωστά επειδή έχει επιλέξει να είναι έτσι, όχι για ανταμοιβή. Το να φέρεσαι στους ανθρώπους με δικαιοσύνη, ακόμη και όταν εκείνοι δεν κάνουν το ίδιο, είναι μια συνήθεια που προστατεύει το χαρακτήρα σου. Πολλές φορές, η επιθυμία να πράξεις άδικα εμφανίζεται ως αντίδραση στη στάση του άλλου. Το μυαλό προσπαθεί να δικαιολογηθεί λέγοντας, αφού το έκανε εκείνος, μπορώ να το κάνω κι εγώ. Ο στοικισμός δείχνει ότι, όταν ενεργείς έτσι, πάβεις να καθοδηγείς από τις δικές σου αξίες και αρχίζεις να αντιδράς στη συμπεριφορά των άλλων. Αυτή η συνήθεια δεν σημαίνει να αποδέχεσαι την ασέβεια ή να μένεις σε άδικες καταστάσεις. Το να είσαι δίκαιος δεν είναι παθητικότητα. Είναι να ξέρεις να θέτεις όρια χωρίς να χάνεις την εσωτερική σου συνοχή. Μπορείς να απομακρυνθείς, να πεις όχι, να πάρεις σταθερές αποφάσεις, χωρίς να χρειάζεται να ενεργήσεις με επιθετικότητα, εκδίκηση ή απώλεια ελέγχου. Η στοική δικαιοσύνη συμβαδίζει με την προσωπική αξιοπρέπεια. Στην πράξη, αυτό φαίνεται όταν επιλέγεις να απαντήσεις με σταθερότητα και σεβασμό, ακόμη και όταν προκαλείσαι. Όταν αποφασίζεις να κάνεις σωστά το μέρος που σου αναλογεί, ακόμη και αν ο άλλος δεν κάνει το ίδιο. Αυτές οι επιλογές μπορεί να φαίνονται μικρές, αλλά χτίζουν κάτι μεγαλύτερο, την εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Ξέρεις ότι δεν χρειάζεται να προδώσεις τις αρχές σου για να αντιμετωπίσεις δυσκολίες. Με τον χρόνο, αυτή η συνήθεια φέρνει εσωτερική ελευθερία. Όταν δεν εξαρτάσαι από την αποδοχή, την αναγνώριση, τη σωστή στάση των άλλων για να πράξεις σωστά, πάβεις να είσαι όμηρος της συμπεριφοράς τους. Η στάση σου γίνεται σταθερή, γιατί γεννιέται από μια εσωτερική απόφαση και όχι από μια συναισθηματική αντίδραση. Ο στοικισμός διδάσκει ότι η πραγματική αξία βρίσκεται σε αυτό που γίνεσαι στη διάρκεια της πορείας. Το να ενεργείς με δικαιοσύνη δεν εγγυάται εξωτερικές ανταμοιβές, αλλά ενισχύει κάτι πιο ανθεκτικό, τον αυτοσεβασμό. Όταν επιλέγεις να πράττεις σωστά επειδή αυτός είναι ο τύπος ανθρώπου που αποφάσισες να είσαι, ο χαρακτήρας σου παραμένει σταθερός, ακόμη και σε άδικα περιβάλλοντα. Τώρα, θέλω να προσέξεις κάτι σημαντικό. Αυτές οι συνήθειες δεν λειτουργούν μεμονωμένα. Ενισχύουν η μία την άλλη με τον χρόνο. Δεν πρόκειται για τελειότητα, αλλά για συνέπεια. Κάποιες μέρες θα αποτύχεις και αυτό είναι μέρος της διαδικασίας. Το λάθος δεν ακυρώνει την πορεία, απλώς δείχνει που χρειάζεται προσαρμογή. Το σημαντικό είναι να συνεχίσεις. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις τα πάντα μόνο μιας. Διάλεξε μία συνήθεια και ξεκίνα από μικρά βήματα. Ο στοικισμός εκτιμά την ήσυχη πρόοδο. Μικρές βελτιώσεις που γίνονται κάθε μέρα δημιουργούν μια δύναμη που σχεδόν κανείς δεν προσέχει στην αρχή, αλλά που με το χρόνο γίνεται αδύνατο να αγνοηθεί. Αυτός που πάντα ήθελες να γίνεις γεννιέται από αυτές τις διακριτικές επιλογές. Είναι σημαντικό να καταλάβεις ότι ο στοικισμός δεν υπόσχεται μια ζωή χωρίς πόνο. Διδάσκει να μην κυριαρχεί ο πόνος πάνω σου. Οι δυσκολίες θα συνεχίσουν να εμφανίζονται, αλλά ο τρόπος που τις αντιμετωπίζεις αλλάζει. Υποφέρεις λιγότερο από την προσμονή και λιγότερο από την προσκόλληση. Αυτό φέρνει μια αίσθηση εσωτερικής σταθερότητας που δύσκολα περιγράφεται, αλλά εύκολα γίνεται αισθητή. Εφαρμόζοντας αυτές τις συνήθειες, αρχίζεις να γνωρίζεις καλύτερα τον εαυτό σου. Ανακαλύπτεις όρια, δυνάμεις και αδυναμίες χωρίς υπερβολική κριτική. Η αυτογνωσία στο στοικισμό δεν είναι ματαιοδοξία, είναι εργαλείο. Όσο περισσότερο κατανοείς τον εαυτό σου, τόσο λιγότερο σε ευνηδιάζει και τόσο πιο συνεπείς γίνονται οι πράξεις σου. Με τον χρόνο, αρχίζεις επίσης να συγκρίνεσαι λιγότερο με τους άλλους. Κάθε άνθρωπος έχει το δικό του ρυθμό, τη δική του ιστορία και αόρατες δυσκολίες. Όταν η προσοχή σου βρίσκεται σε αυτό που εξαρτάται από εσένα, η σύγκριση χάνει τη δύναμή της. Αυτό φέρνει ηρεμία και μια αίσθηση πραγματικής πρόοδου, ακόμη και αν είναι αργή. Ένα ακόμη βασικό σημείο είναι να μάθεις να συνυπάρχεις με τη δυσφορία.
Το να αποφεύγεις ομικρόν με τόνο, τι είναι δύσκολο σε αποδυναμώνει. Το να αντιμετωπίζεις μικρές δυσκολίες συνειδητά σε δυναμώνει. Ο στοικισμός διδάσκει ότι η δυσφορία που εκπαιδεύεται σήμερα αποτρέπει μεγαλύτερους πόνους αύριο. Είναι μια ήσυχη επένδυση στη συναισθηματική δύναμη. Θα παρατηρήσεις ότι, σιγά σιγά, αλλάζει και ο τρόπος που αντιδράς στην κριτική. Πάβει να σε ορίζει και γίνεται απλώς πληροφορία. Κάποιες κριτικές θα είναι χρήσιμες, άλλες όχι. Όταν δεν εξαρτάσαι από τη συνεχή αποδοχή, το μυαλό σου γίνεται πιο σταθερό και οι αποφάσεις σου πιο σίγουρες. Αυτές οι συνήθειες βοηθούν επίσης να διαχειρίζεσαι καλύτερα τις απώλειες και τις αλλαγές. Τίποτα δεν παραμένει ίδιο για πάντα και η αντίσταση σε αυτό φέρνει μόνο πόνο. Όταν κατανοείς την παροδικότητα, μαθαίνεις να εκτιμάς το παρόν χωρίς υπερβολική προσκόλληση. Αυτό φέρνει ελαφρότητα χωρίς αμέλεια. Το να γίνεις αυτός που πάντα ήθελες να είσαι δεν σημαίνει να γίνεις κάποιος άλλος, αλλά να γίνεις πιο ευθυγραμμισμένος με τις αξίες σου. Ο στοικισμός δεν δημιουργεί μάσκες, αφαιρεί τα περιττά. Αρχίζεις να ενεργείς με περισσότερη πρόθεση και λιγότερη εσωτερική σύγχυση, και αυτό αντανακλάται σε όλους τους τομείς της ζωής. Στο τέλος, το μεγαλύτερο σημάδι προόδου δεν είναι όσα κατακτάς έξω, αλλά όσα οργανώνονται μέσα σου. Όταν το μυαλό σου είναι σταθερό, ο εξωτερικός κόσμος χάνει τη δύναμη να σε αποσταθεροποιεί εύκολα. Αυτή είναι η αληθινή, ήσυχη νίκη που λίγοι αντιλαμβάνονται. Αν ακολουθήσεις αυτές τις συνήθειες με υπομονή και συνέπεια, δεν θα ξυπνήσεις μια μέρα ως άλλος άνθρωπος. Θα συνειδητοποιήσεις, σταδιακά, ότι δεν αντιδράς όπως παλιά, ότι σκέφτεσαι πιο καθαρά και ενεργείς με περισσότερη ισορροπία. Και τότε θα καταλάβεις ότι αυτός που πάντα ήθελες να γίνεις χτιζόταν κάθε μέρα, απόφαση με την απόφαση.